Εγκέφαλος Bosch MEV 17-4 είναι από Peugeot 308 1600 κυβικά βενζίνη. Το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος, μέσα στη διάγνωση δεν έχει καμία βλάβη. Στα live data δεδομένα, όταν πήγαμε και μιζάραμε, είδαμε για να δούμε τις στροφές του κινητήρα, μιζάρουμε και έχουμε έδειξη από στροφές του κινητήρα, οπότε αισθητήρα στροφάλου είναι καλός. Σπινθήρα στον πολλαπλασιαστή δεν έχουμε, πολλαπλασιαστής είναι καλός, χρονισμός του κινητήρα είναι καλός, καμία απολύτως βλάβη. Έχουμε βλάβη immobilizer και γι' αυτό το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος. Πάμε να ξεκλειδώσουμε τον εγκέφαλο κινητήρα ή αλλιώς να καταργήσουμε το immobilizer ώστε να πάρει μπρος αυτό το Peugeot 308. Κάνουμε backup όλα τα δεδομένα του. Έχουμε τον εγκέφαλο κινητήρα, τον βγάλαμε έξω γιατί αυτή η διαδικασία είναι η σωστή να γίνει. Πρέπει να βγει ο εγκέφαλος κινητήρα από το αυτοκίνητο. Τον προγραμματίζουμε ώστε να ξεκλειδώσουμε το immobilizer, ώστε το immobilizer να μην μπλοκάρει και να μπορεί να παίρνει μπρος. Αν δεν μπορεί μετά να παίρνει μπρος, συνήθως είναι πάντα κάποιες άλλες αιτίες που μπορεί να είναι πολλές οι άλλες αιτίες, όπως αντλία βενζίνης ή κάποιες άλλες. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση, μετά από έλεγχο που κάναμε, καταλήξαμε ότι φταίει η βλάβη σε immobilizer και γι' αυτό το ξεκλειδώνουμε, το καταργούμε για να πάρει μπρος. Υπάρχουν φυσικά και κάποιες πιο σπάνιες περιπτώσεις, στις οποίες φταίει και ο ίδιος ο εγκέφαλος κινητήρα, να έχει βλάβη και να μην αφήνει να πάρει μπρος. Έχουμε πετύχει πολλές φορές και από αντίστροφη πολικότητα στην μπαταρία όταν πάνε να το βάλουν μπρος στο αυτοκίνητο με καλώδια, να γίνεται αντίστροφη πολικότητα στους ακροδέκτες της μπαταρίας, με αποτέλεσμα ο εγκέφαλος κινητήρα να βραχυκλώσει και να χρησευτεί, με αποτέλεσμα να χρειαστεί να μπει μεταχειρισμένος. Στην προκειμένη περίπτωση πάμε να ξεκλειδώσουμε το immobilizer, να ξεκλειδώσουμε εγκέφαλο και να απεργομίσουμε το immobilizer. Ωραία, θα κάνουμε backup, πάμε να το επεξεργάσουμε τώρα. Τα αρχεία επεξεργάστηκαν με γουινολές και πάμε να το γράψουμε το επεξεργασμένο αρχείο στον εγκέφαλο, ώστε ο εγκέφαλος να είναι ξεκλειδωμένος. Τον κουμπώνουμε πάνω στο αυτοκίνητο και θα πάρει μπρος, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Ούτε ξεκουμπούμε κάποια μονάδα, τίποτα απολύτως. Τον ξεκλειδώνουμε, κουμπώνουμε πάνω στο αυτοκίνητο και επιτέλους το αυτοκίνητο θα παίρνει μπρος για να κάνει ο ιδιοκτήτης τη δουλειά του, γιατί ήταν πολλούς μήνες ακινητοποιημένο και δεν μπορούσαν να βρουν τη βλάβη σε διάφορα συνεργεία που πήγαιναν. Βάζαν αντλίες βενζίνης, πολλά πράγματα. Στη διάγνωση μας κατεύθυνε, έδειχνε ότι όλα πήγαιναν καλά, καμία βλάβη. Πήγα από κοντά, έλεγα στα live τα δεδομένα ότι όταν μιζάρουμε έχουμε στροφές από αισθητήρα στροφάλου, να το σιγουρέψω, να το εξαείψω ότι δεν οφείλονταν σε αυτό. Όντως ο αισθητήρας στροφάλου ήταν καλός, δεν χρειάστηκε αντικατάσταση και έτσι έβγαλα εγκέφαλο κινητήρα να τον ξεκλειδώσω και να πάρει μπρος το αυτοκίνητο. Εδώ αυτή της Bosch αυτή η εγκέφαλη είναι με σύγχρονης γενιάς επεξεργαστή της E1766 που το συναντάμε σε όλα τα Peugeot Citroën 1600 κυβικά βενζίνης. Το συναντάμε ακόμα και σε κάποια τελευταία μοντέλα 207. Αυτό τον εγκέφαλο κινητήρα τον έχω πετύχει, το οποίο συνάντησα και είχα κάνει πάλι βλάβη immobilizer και σε αυτά τα 207. Σε κάποια Citroën Berlingo 1600 κυβικά βενζίνης πάλι τον έχω συναντήσει και είχε θέμα με immobilizer. Το ξεκλειδώσαμε τον εγκέφαλο και σε εκείνα, πήραν μπρος και έκανε τη δουλειά τους οι ιδιοκτήτες, γιατί ήταν πάλι έτσι ακινητοποιημένα για πολύ καιρό, δεν μπορούσαν να βρουν τι έφταιγε. Μέσα εδώ πέρα είναι και όλοι οι χάρτες του εγκέφαλου κινητήρα, στα οποία όταν θελήσουμε μπορούμε να βελτιώσουμε να έχει καλύτερη υποδεία με το αυτοκίνητο ή να μειώσουμε λίγο την κατανάλωση καυσίμου. Στην προκειμένη περίπτωση αυτό μας ενδιαφέρει, να πάρει μπρος το αυτοκίνητο.
τίποτε άλλο. Η διαδικασία κοντεύει να ολοκληρωθεί. Δεν χρειάστηκε να ανοίξουμε ευτυχώς καν τον εγκέφαλο. Μόνο καλώδια βάλαμε για να το διαβάσουμε και να το γράψουμε. Και να πάμε να τον κουμπώσουμε. Είναι κοντά εκεί πέρα, κοντά στην μπαταρία. Συνήθως έχει ένα πλαστικό κάλυμα αυτός ο εγκέφαλος κινητήρα. Τρίφυσος είναι με 3 φύσες. Το φοράνε όλα τα βεζίν στα 1600 με αυτόν τον κωδικό MEV 174 εκείνη την περίοδο. Ολοκληρώθηκε η διαδικασία. Πάμε να τον κουμπώσουμε στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος αυτό το πεζό 308.